Ω, τι κάνεις, φίλη μου? Τι να κάνω, τρέχουμε οικογενειακώς. Γιατί, τι έγινε? Έχω τον πατέρα μου στο νοσοκομείο, καραπινάτη πνευμονία. Είναι σοβαρό? Δεν ξεπέρασε ακόμη τον κίνδυνο. Μα πνευμονία και φώτης, αυτό είναι θηρίο. Ούτε χειμερινός κολυμβητής να ήταν. Κοντά έπεσες. Έπεσες θάλασσα τις προάλλες. Μα καλά, δεν άκουσες για το φυσκωτό με τους πρόσφυγες που και εξεργάστηκε στην παραλία. Ένας από αυτούς που ήθελε να σωθούν αυτοί οι άνθρωποι ήταν και ο πατέρας μου. Μα καλά, διακινδύνευσε την υγεία του, τη ζωή του για να σώσει πρόσφυγες. Είτε στη χώρα μας είτε στη θάλασσα, θα πεθάνουν κάποια στιγμή. Τι λες, Λευτέρη, πώς είναι δυνατόν ένα παιδί το 2016 να μιλάει έτσι? Γιατί ψέματα, αλλά δεν έχουμε να τους βάλουμε. Σε λίγο θα μας φάνε, η χώρα μας είναι μικρή. Όχι, Λευτέρη, η χώρα μας είναι μικρή σε σχέση με την έκτασή της επάνω στον πλανήτη. Είναι οικόπεδο με μεγάλη καρδιά, με συγκινητική δυνατή και με πηγές ανοιχτές. Ένας λαός που έφερε την προσφυγιά στο πετσί του. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να βοηθήσει, να νοιαστεί, να σώσει, να ενώσει και όχι να χωρίσει. Αναλογίσαι, τι λες. Κόντεψε να είναι το χάραμα τα μάτια του κ. Φώτης. Ναι, και είμαι περήφανη. Όλοι μας είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Και ξέρεις γιατί? Γιατί στα μάτια του μικρού παιδιού που έσωσε, στα μάτια των παιδιών του. Στα μάτια της ηλικιωμένης γυναίκας που μαχόταν πλέξει πάνω στο νερό, είδε τα μάτια της μητέρας του. Και στα μάτια του πρόσωπου που βγάζει κάτι την οικογένειά του μέσα από μένει φουσκωτό, παλεύοντας να σώσει όλους εκτός από τον ίδιο, ξέρεις ποιον είδε τον εαυτό του. Κοίτα, Αγγελική, έχεις δίκιο. Βασικά λυπάμαι και ντρέπομαι. Συγγνώμη, Αγγελική μου. Όλο το απόγευμα κολλάς τη μοίρα του ξεμοραμένου. Σταμάτα να μιλάς έτσι. Αυτός που ονομάζεις ξεμοραμένο θα μπορούσε να είναι ο παππούς σου. Ο παππούς μου δεν θα έχει πάρει τους δρόμους, ούτε θα με ξεχάσει. Αλτσχάιμερ λέγεται. Και αν νομίζεις ότι είναι εύκολο για έναν ηλικιωμένο, κάνεις λάθος. Ξέρεις πως είναι να μην ξέρεις ποιο είναι το σπίτι σου. Να νιώθεις ολομόναχος ανάμεσα σε τόσους αγνώστους και να μην γνωρίζεις τα παιδιά σου. Τουλάχιστον πληρώνεις για τις υποκολλήσεις. Εγώ σου μιλάω για την ασθένεια του αιώνα και εσύ μου μιλάς για λεφτά. Αν θες να ξέρεις λοιπόν, όχι. Το να δείχνεις ενδιαφέρον για την παραμελημένη από κοινωνία τρίτη ηλικία δεν πληρώνεται. Είναι μια ειλικρινής, δωρεάν και με ιδιαιτερής πράξη. Μα, Ξέρω πως όλα αυτά σου φαίνονται παράξενα και μακρινά, όπως και εμένα κάποτε. Πέρσι όμως άλλαξαν τα πράγματα. Πήγα στη δουλειά μου στο χωριό. Εκείνη όμως δεν με γνώρισε. Η μητέρα μου με είχε προειδοποιήσει βέβαια. Εγώ όμως δεν την πίστεψα. Είδα την αγωνία και τον τρόμο στα μάτια της δουλειάς μου να αναζητάει απεγνωσμένα κάποιον δικό της. Και ξέρεις ποιο ζητούσε? Τη μητέρα της. Και εγώ στη θέση της αυτή θα ήθελα να είχα δίπλα μου. Όποτε λοιπόν χάνεται κάποιος ηλικιωμένος, βάζω στη θέση του τη δουλειά μου. Και εύχομαι, όπως νοιάζομαι εγώ εθελοντικά, να νοιαστεί και κάποιος άλλος για τον δικό μου άνθρωπο. Συγχαρητήρια για την ανάπτυξη. Είναι από την εθελοντική ομάδα Ανάσα και μαζεύουμε τρόφιμα για τους άνεργους και άπορους συνανθρώπους μας. Μήπως μπορείτε να μας βοηθήσετε? Είστε με τα καλά σας. Από το πρωί δεξιά πάω θελοντές. Αριστερά πάω θελοντές. Μα δεν έχει γεμίσει ο κόσμος μέσα πια. Τούτοι υπάρχουν παντού εθελοντές. Είναι ό,τι πιο ευχάριστο έχω ακούσει τις τελευταίες ημέρες. Και θα έπρεπε και εσάς να τις χρησιμοποιεί. Ο εθελοντισμός προάγει την ομαδικότητα με τη συμμετοχή του μέλους σε όλους. Διέπει τις αρχές του ανθρωπισμού και της συνεργασίας. Δεν είναι απλή φιλανθρωπία, αλλά ανάγκη της ψυχής για συνεισφορά στο συνάνθρωπό μου. Ωραία το μάθες το ποίημα κι εσύ, Μα είναι δυνατόν? Η Ελλάδα έχει τόσο μεγάλη κρίση. Και εσείς ζητάτε το φτωχό να δώσει το φτωχό. Μα άμα δεν έχει το δικό μου το παιδί να φάει, θα πάω εγώ να δώσω το παιδί του άλλου να φάει. Κυρία μου, σας ρώτησα αν είστε πρόθυμοι να μας βοηθήσετε. Εφόσον σας είναι δύσκολο το καταλαβαίνω. Καλώς σας σημαίνει. Α, δεν κατάλαβες τώρα, δεν θα με βγάλεις εμένα το και κακιά και τσιγκούνα. Γιατί έτσι κάνετε εσείς? Όποιος δεν σας βοηθάει είναι το μαύρο πρόβατο, σωστά? Εγώ μπορώ να βοηθήσω και θα το κάνω εκεί που θέλω εγώ και σε όποιον θέλω εγώ. Υπέροχα! Εύχομαι τότε να βοηθήσετε μια οικογένεια που έχει πραγματικά ανάγκη. Μια μάνα και ένα πατέρα που θα μπορέσουν να κοιτάξουν στα μάτια τα παιδιά τους, χωρίς ντροπή και ενοχές. Καθώς δίχως τη βοήθειά σας, δεν θα είχατε τη δυνατότητα να τους προσφέρουν ούτε τα βασικά. Στην ουσία, η κίνησή μας προσπαθεί να εξασφαλίσει μια καλύτερη ζωή για τα παιδιά των άνεργων οικογενειών, στηρίζοντας με κάθε τρόπο τους γονείς τους. Η κρίση δυστυχώς έχει μεγάλο αντίκτυπο στην κοινωνία και γι' αυτή παλεύουμε κι εμείς. Για να μην στερηθούν και πονέσουν όπως πόνεσαν οι παππούδες μας. Κοιτάζοντας τα μάτια ενός τέτοιου παιδιού θα καταλάβετε. Τι στο καλό, και εγώ παιδιά έχω, γιατί φέρομαι έτσι? Είμαι ικανή να κινήσω βουνά και ουρανούς για να μην τους λείψει τίποτα. Και αυτοί δεν μπορούν να κάνουν ούτε αυτό. Τι να πω, δεν θέλω ούτε καν να το σκέφτομαι. Τέλος πάντων, πάρε αυτές εδώ τις σακούλες και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με εξήγησες αυτό το κακό το όνειρο που κοιμόμουν.